Κάθε μάχη που έχουμε μπροστά μας, ο λαός πρέπει να ανεβαίνει σκαλοπάτια ως κατακτητής έστω επιμέρους κατακτήσεων. Δεν μπορούμε να αποκλείσουμε τα επόμενα χρόνια να έχουμε και ριζική ανατροπή. Επομένως εμείς μιλάμε και με όρους ριζικής ανατροπής και με όρους όπου ο λαός ο ίδιος δεν έχει αποφασίσει τη ριζική ανατροπή, αλλά πρέπει να ετοιμάζεται για να ασκήσει αποφασιστική πίεση, να δυσκολέψει τα χειρότερα και να κατακτήσει. Εμείς ημερομηνία, αλλαγής του πολιτικού συστήματος δεν μπορούμε να βάλουμε, να πούμε σε ένα χρόνο 2 και 3, γιατί αυτό εξαρτάται από την πλειοψηφία του λαού. Δεν θα είναι έργο του ΚΚΕ και μόνο του. Αν δεν αποφασίσει ο λαός, δεν θα γίνει αυτή η αλλαγή. Δεν σας φοβίζει όμως ότι αυτό προϋποθέτει και ιδεολογική αποδοχή? Γιατί σας είπα, μπορεί να σας ψηφίσει και κάποιος ο οποίος δεν είναι κομμουνιστής. Και ο οποίος μπορεί να τρομάξει από την παλιά αντικομμουνιστική θεωρία ότι αυτοί θέλουν ανατροπή του συστήματος. Θα σου πάρουν το σπίτι, θυμόσαστε? Κύριε Παπαδάκη, όλα αυτά τώρα έχουν την αχθή στον αέρα. Άλλωστε εμείς έχουμε τοποθετηθεί και σε αυτά τα ζητήματα. Θα πάρουν οι κομμουνιστές τα σπίτια, γιατί να τα πάρουν? Αυτό τα πήρε η Τρόικα. Δεν θα βρείτε τίποτα, τα θα έχει πάρει η Τρόικα. Όχι μόνο αυτό. Κύριε Παπαδάκη, σήμερα με την ευκαιρία που λέμε για τα σπίτια, χρειάζεται ένα ευρύτατο σχέδιο για λαϊκή κατοικία που να περιλαμβάνει καταρχήν τι θα γίνει με όλες αυτές τις πολυκατοικίες της δεκαετίας του 50 και του 60 που υπάρχουν Αθήνα, Θεσσαλονίκη και σε άλλα αστικά κέντρα. Αυτές σε 10-15 χρόνια θα είναι τιμόρροπες. Θα γίνονται ακατοίκητες. Οι σεισμοί που έχουν γίνει, μικροί, μεγαλύτεροι, έχουν δημιουργήσει προϋποθέσεις που πρέπει ίσα ίσα η νέα εξουσία, να το πω έτσι, πρέπει να βάλει πλώρη για το θέμα της λαϊκής κατοικίας, της δωρεάν κατοικίας. Και μια τελευταία. Όχι να πάρει τις κατοικίες. Αυτό, τα κτίρια που αν θέλετε η λαϊκή εξουσία θα τα κοινωνικοποιήσει, θα είναι τεράστια ξενοδοχειακά συγκροτήματα και τέτοια. Αυτά που δεν έχει ο άνθρωπος. Δεν κατάλαβα. Γιατί να πάρουμε το σπίτι ή και το δεύτερο σπίτι το εξοχικό σε έναν? Μα γιατί να το πάρεις, τι θα κερδίσεις? Μια τελευταία ερώτηση που... Δεν σας λέω ότι σαν θέμα αρχής δεν το θέλουμε, αλλά να το πάρεις, να το κάνεις τι? Μάλιστα. Μια τελευταία ερώτηση που ξέρω την απάντηση, εγώ θα την κάνω. Το λιγότερο που ενδιαφέρει, λέγαμε εδώ, τον ελληνικό λαό αυτή τη στιγμή, αν και το Πασόκ είναι ένα ιστορικό κόμμα και εμάς μας ενδιαφέρει η σωτηρία του και η διατήρησή του και δεν παρεμβαίνουμε στο εσωτερικό του, αλλά επειδή βλέπουμε ότι προβάλλεται μέσα από τις εφημερίδες και μάλιστα σε πολλές είναι και πρώτο θέμα και σε πολλά δελτία ειδήσεων πρώτο θέμα, το θέμα της διαρχίας, της διαδοχής. Αλήθεια, ποιον θα θέλατε πρόεδρο στο Πασόκ εκτός από τον κύριο Παπανδρέου, αν ο κύριος Παπανδρέου αποχωρήσει? Δεν είναι δικό μας θέμα και δεν μας απασχολεί. Όμως, επειδή είπατε προηγούμενα και συσχετίζεται με αυτό το ερώτημα, ότι με αυτά που λέμε, ίσως απαιτούμε κάποιος για να μας ψηφίσει, να μας προσεγγίσει, να υιοθετήσει και την ιδεολογία μας. Αυτός που θα προσεγγίσει το ΚΚΕ μπορεί να το προσεγγίσει για οποιοδήποτε λόγο. Εμείς δεν μπορούμε να βάλουμε, να ζητήσουμε χαρτί γιατί μας προσεγγίζεις ή γιατί μας ψηφίζεις ή γιατί έρχεσαι. Μπορεί να έρθει και μέχρι τα μισά του δρόμου. Τι να κάνουμε? Ξεκαθαρίζουμε το εξής πράγμα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία ο εργάτης, ο φτωχός υπάλληλος, ο αυτοαπασχολούμενος, ο φτωχός εργάτης να καταλάβει το εξής πράγμα. Τέλειωσε με το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία. Είναι ξοφλημένα κόμματα, όχι ως ύπαρξη. Ξοφλημένα κόμματα όσο αφορά φιλολαϊκή πολιτική. Δεν πάει να γίνει αρχηγός, τι να σας πω, οποιοσδήποτε. Δεν πάει να υπάρχει πενταρχία. Τι είσαι, η open gov που έλεγε και ο Παπανδρέου. Έχουν μια σειρά πράγματα, έχουν ξεσκεπαστεί. Επομένως ζητάμε αυτό τώρα από εκεί και πέρα. Αν θα συμφωνήσει σε 5 ή 10 πράγματα με εμάς ο απλός άνθρωπος, εμείς του ζητάμε να πορευτούμε μαζί μέσα στους αγώνες, κρατώντας και την ιδιαιτερότητά του. Στις απεργίες, στις κινητοποιήσεις, στις γενικές συνελεύσεις που πρέπει να απορριφθούν τα αιτήματα της εργοδοσίας. Σε αυτά που του λέμε, γιατί δηλαδή δεν πρέπει να τα υιοθετήσει? Από εκεί πέρα τώρα, αν θα συμφωνήσει με το μαρξισμό-λενινισμό, με εκείνο ή με τ' άλλο, αυτά είναι θέματα, αργά ή γρήγορα θα συμφωνήσει, σας το λέω εγώ, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν μπορεί να τα επιβάλλει σε κανέναν, δεν μπορεί να τα απαιτήσεις. Δεν μπορεί να τα απαιτήσεις. Και σας λέω το εξής πράγμα. Συμφωνούμε ότι πρέπει να συγκρουστούμε με αυτή την πολιτική?
Αυτή τη στιγμή και να μην έχει αυταπάτες. Εμείς δεν λέμε στο λαό θα σας λύσουμε εμείς τα προβλήματα. Εμείς λέμε ότι έχουμε πολιτική διέξοδο, η οποία πρέπει να είναι έργο, συνειδητό έργο μιας εργατικής λαϊκής πλειοψηφίας. Δεν του λέμε ψήφισέ μας για να σου λύσουμε τα προβλήματα. Δεν μπορούμε να κοροϊδέψουμε τον κόσμο. Όλοι οι άλλοι αυτό λένε. Κυρία Παπαρίγα, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά που είχατε την καλοσύνη να απαντήσετε στα ερωτήματά μας, από τις σπάνιες άλλωστε εμφανίσεις σας, που πολλές φορές δεν οφείλεται μόνο σε εσάς. Όταν σας καλούν να πηγαίνετε, αυτό θέλω να πω. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Για να μας